σας παιδιά. Γεια σας παιδιά, και σήμερα θα παίξουμε το Grow Garden, το δεύτερο μου βίντεο. Σας παρακαλώ, θέλω να πάτε να γράψετε Mr. Kostas και να πατήσετε όλοι like, subscribe, είναι full player. Μπορεί σήμερα το κοπήκαμε, όμως και πάλι να είναι ο καλύτερος μου φίλος. Με έχει βοηθήσει και εγώ τώρα του χρωστάω. Και όλα να γράφετε στα σχόλια Κώστα. Πατήστε το όλοι subscribe, σπάστε το, παρά να μου πατήσετε εμένα like. Παρά πατήστε σε αυτόν και όχι σε μένα. Γιατί τσακωθήκαμε άσχημα σήμερα και θέλω να του ζητήσω μια μεγάλη συγγνώμη και να του πατήσω like. Σας παρακαλώ, μόνο με αυτό σας ζητάω και σας δίνω να μπείτε ή του καράπι, τι θέλετε. Θέλω ναι, και αυτά. Λίγο δεν θα μιλάω πολύ, δεν ξέρω καθόλου. Πάμε να βάλουμε τώρα ένα γραμμένο κουτάκι στον κόλο. Piece of shit. Motherfucker. Ό,τι λέω εγώ guys, μην τα λέτε εσείς, δεν είναι καλά πράγματα. Μόνο να σπάσετε το κόλλο, subscribe, το Κώστα, να γράψετε όλοι Κώστα 007 στα σχόλια και να λέτε Κώστα και σπάσετε το κόλλο like, δεν γίνεται, και όχι σε μένα αλλά σε αυτόν. Εντάξει, 1 minute. Yes. Μάλλον με το κολμάκι θέλω να στήσω κάτι θα του δώσω γιατί μόνο για το πόνσο είναι όλο αυτό. Να πάτε να σπάσετε και το like στον αδελφό μου. Θέλω να βοηθήσετε και κάποιους φίλους μου να γίνετε στο Grow Garden, το Perfect Guy που είναι ένας φίλος μου στο μελιστήριό μου. Και πολύ αυτόν βοηθήστε και τον αδελφό του στο Μίσος. Να έχει βοηθήσει πολύ το Μίσος, γι' αυτό και εγώ θα το ανταποδώσω. Μετά το που το χρυσάω. Τώρα δώσω δίνω μια φορά. Όχι με βοηθήσει γιατί έχω 355 καρότα, ναι. Όταν γινόταν ένα event είχε βάλει 100 κάτι καρότα. Και εγώ απλά πήρα και τα αγόρασα. Το παιδί δεν καταλαβαίνει ότι θέλω να του δώσει μάγκο. Μάγκο έχεις κάτι, τι μου ζητάει μάγκο. Ρε μου. Ό,τι λέω επαναλαμβάνω μην τα λέτε εσείς στο σπίτι σας. Θα φάτε παντόφλα του σε μένα. Θα βάλω τα μασουλάκια μου. Γι' αυτό και αυτά. Και δεν θα μιλάω όπως συνήθως πρέπει. Θέλω παιδιά να μου στείλετε κατά πότε βάζει καλά φρούτα.
Περίμενε ρε γάμι. Μπάστα. Αλλά έτσι δεν το έχω πατήσει. Muy manco. What the fuck? What the fuck is that? Μα, τι είναι αυτό? Παιδιά, όσοι ξέρετε τι είναι, μπορείτε να μου πείτε στα σχόλια. Και όταν θα παίζω Grow Garden, μπορώ να, και άμα θα ζητάτε πολύ να κάνω βίντεο με ένα φίλο μου, θα το κάνω αυτό. Απλά δεν θα μιλάμε, θα μιλάμε μέσω chat. Εγώ δεν θα γράφω. Fortnite ποιος παίζει? Όποιος παίζει να μου γράψει το όνομά του στα σχόλια. Αυτά. Το πρώτο μου βίντεο. Όχι, το δεύτερο δεν είναι. Καλά. Για να δούμε, θα ξαναπάμε στο 10.000. Είχα πάει μια φορά στα 20.000. Χιλιάρικα από κάποιο λόγο. Το λαγκάρι κιόλας. Θυμάστε όποιος έχει να μου γράψει στα σχόλια, γιατί χρειάζομαι κάποιον ακόμα. Και εγώ μου πονάει η κοιλιά μου το δείχνω. Να μου, δεν θέλω να φάω. Θα σας πω κάτι που μου είχε πει ένας φίλος μου. Ποτέ μην τα παρατάτε. Μόνο αυτό σας λέω. Ποτέ μην τα παρατάτε. Εγώ δεν τα παράτω όπως είχα μίσφαλ. Γι' αυτό μην γίνετε σαν άλλοι που τα παρατάνε, σαν φίλοι σας. Αυτοί ξέρουν ότι δεν θα πετύχουν. Ενώ εσείς που θα κάτσετε, θα προσπαθήσετε, θα γελάσετε, θα χτυπήσετε, θα πέσετε κάτω, θα γκρεματοκιστείτε, δεν θα συνεχίσετε. Δεν θα μείνετε στον τόπο σαν άλλους που τα περιμένουν όλα έτοιμα. Δεν είμαι σαν άλλους, όμως δεν είμαι και εγώ τέτοια. Δεν είμαι καλός σαν αυτούς, όμως και πάλι τουλάχιστον προσπαθώ να είμαι ήσυχος. Αυτό το βάλτε καλά να το βάλετε αυτό στο μυαλό σας, γιατί αυτό καλά θα σας κάνει και να το βάλετε στο μυαλό σας. Καλά. Αυτό το γράψετε και στο Κώστα, γιατί εμένα με λένε Μάριο και μου έχει κάνει πολλά, όμως και εγώ το ίδιο. Και ήταν παλιά ο main κολλητός μου μέχρι που σηκωθήκαμε. Και έχω πρώτο κολλητό ένα Πανκαράβ 10 ο κολλητός μου. Main κολλητός μου. Δεν χρειάζεται να χωριέμαι. Με αυτά που το έχω κάνει. Με εκπλήξη ήθελα έτσι κι αλλιώς. Τι να κάνω. Θα ανοίξω αυτό το αυγό του τοίχο. Θέλω να πάτε να γράψετε στο πέσιο του άνθρωπο όσοι έχετε. Σταύρος Ντου, προχθές είχε γενέθλια στη γιορτή του και μου σκάμαρε ένα παιδί. Και τώρα θέλω να πάτε να τον ψάξετε και να του δώσετε ό,τι καλό έχετε. Και αυτό είναι να ξέρετε σε group. Μπορεί να τσακωνόμασταν παλιά
και τώρα να είμαστε φίλοι, όμως και πάλι και γενέθλια. Και θέλω να του κάνετε ένα μεγάλο δώρο. Γιλτές, μόνο αυτό ζητάω. Αυτά. Λόγω δεν τα χάνει. Αλλά συζητήσουμε καλά βέβαια. Και παιδιά, όποιος παίζει Roblox στο PlayStation, θέλω να μου πει πως τον λένε, γιατί έχουμε Black Mafia. Θέλετε να είστε μέσα? Σκληρή όμως Black Mafia, όχι αστεία. Δεν θα παγιάζουμε εμείς, αυτό να πούμε θα σκοτώσουμε. Θα σκοτώσουμε και το εμπόδιο μας. Είχαμε γυρίσει ένα βιντεάκι και τώρα όλοι θέλουν να μπουν μαζί μας και τους σκοτώσαμε. Όποιος δει εμπόδιο μπροστά μας, δεν θα δει. Μόνο άμα το έχει δει και και δεν έχει δει ένα ψέν. Και θέλω να σας πω ότι όποιος λέει δηλαδή ότι κάνεις μαγείες δηλαδή, τον βγάζω από την ομάδα και τον διώχνουμε. Και να κάνω κάτι πράγματα σπορούς.